Συγκύρι σας μεταδίδει με ένα πρόγραμμα πολύ special, με πολλά αχ και βαχ. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Βασικά ακούτε το σώτο το πολύ σούπερ να λέει. Έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, σαλόνια, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα στο 508, στο πρώτο πάτωμα. Ήδη υγιεινής, ενεργούμε για σας πριν από σας. Αυτόματα καζανάκια με το χέρι 6.500. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Οικόπεδα και ακροτεμάχια στην Κερατέα. Τηλέφωνο 638 4722. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος. Κατσαρόλες σύφιλερ. Νοικοκυρές σύφιλερ. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Τι λέω μαλάκας τώρα. Συνέχισε. Πιτσαρία Ιταλιάνα στο Παγκράτη. Πίτσα καπριτσιόζα, πίτσα ρουφιανόζα. Δεν μου λες δραστάτη, γιατί φτιάχνουν τόσες πίτσες ρε? Γιατί ο καθένας έχει τις πίτσες του το χαβάρα. Μοτοσυκλέτες, μοτοσακό, σκούτερ. Αλλά Γιάννη στα Ηλίσια. Γραφείο Κυριών το γρήγορο φτιάρι. Άμα θελήσετε να πετάσετε μην ξεχάσετε να μας πάρετε τηλέφωνο. Εμείς θα σας τάψουμε. Σε περίπτωση αναστάσεως το φέρετρο επιστρέφεται. Κούλα μ' ακούς. Πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Κλείστο γιατί θα το σπάσω. Έλα μωρέ Κυριάκο, είσαι πολύ παιδί. Μα είναι δυνατόν να δίνεις τώρα σημασία στον αγαθό το Στάθη? Τι αγαθός ρε Κούλα που με έχει κάνει ρεζίλη σε όλη την Καστέλα. Γιατί μόνο εσένα λένε Κυριάκο? Κυριάκος της Κούλας είμαι μόνο εγώ. Να κατεβαίνω και στο γήπεδο για να μου φωνάζω από τις κερκίδες Κυριάκο ο Στάθης. Κυριάκο, πειράζει που είμαι και μεγάλη φίρμα. Όχι, δεν πειράζει. Το σπάσω, δεν μου γλιτώνει. Περίμενε. Ωραία, θα το σπάσω. Σε παρακαλώ, μην το κλείσω. Θα το σπάσω. Θέλω να το κλείσω. Studio 69.